Τα κρεμμύδια όχι μόνο δίνουν απίστευτη γεύση στα φαγητά μας, αλλά είναι επίσης και μια εξαιρετική φυσική θεραπεία για πολλές ασθένειες. Το κρεμμύδι μπορεί να θεραπεύσει συμπτώματα όπως ο εμετός και δρά ως γενικό αντιβιωτικό, το οποίο βελτιώνει το ανοσοποιητικό σύστημα. Τα ωφέλη του χυμού του κρεμμυδιού στην ομορφιά και θεραπείες. Για το δέρμα. Ένα πανάδες. Οι υπερμελαγχρώσεις που εμφανίζονται στο δέρμα, κυρίως στο πρόσωπο, το λαιμό και τα χέρια, είναι γνωστές και ως πανάδες ή μέλασμα. Εάν πάσχετε από μέλασμα, μπορείτε να ελέγξετε αυτό το πρόβλημα. Πάρτε 2 κουταλάκια του γλυκού χυμό κρεμμυδιού και προσθέστε 1 κουταλάκι του γλυκού χυμό λεμονιού και ανακατέψτε καλά. Τώρα πλύνετε την περιοχή σωστά και εφαρμόστε αυτό το μείγμα με τη βοήθεια μιας μπατονέρας. Προσοχή στα μάτια σας, κατά την εφαρμογή αυτού του μείγματος στο πρόσωπο σας. Αφήστε το για 20 λεπτά και ξεπλύνετε με χλιαρό νερό. Σε λίγες εβδομάδες τα σημάδια θα έχουν εξαφανιστεί. 2. Τόνωση του δέρματος. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το χυμό κρεμμυδιού ως τονωτικό δέρματος. Πάρτε 1 κουταλιά της σούπας χυμό κρεμμυδιού, 1 κουταλιά της σούπας χυμό κιαρότου, 1 κρόκο αυγού, 1 κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο και 1 κουταλάκι ροδόνερο. Τώρα ανακατέψτε όλα τα υλικά σε ένα μπολ. Τώρα πλύνετε το πρόσωπό σας με χλιαρό νερό και εφαρμόστε αυτή τη λοσιόν με μια μπατονέρα. Αφήστε την να δράσει για 20 λεπτά και ξεπλύνετε με χλιαρό νερό. Ακολουθήστε αυτό το τυπ τουλάχιστον 3 ημέρες την εβδομάδα. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο τονωτικό δέρματος. Θα κάνει το δέρμα σας πιο λαμπερό από ποτέ και δεν θα πιστεύετε τα αποτελέσματα. 3. Αφαίρεση κρεατοελιών. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε το χυμό κρεμμυδιού για να αφαιρέσετε τις κρεατοελιές. Αν θέλετε να αφαιρέσετε κρεατοελιές, τοποθετήστε φρέσκο χυμό κρεμμυδιού σε μια κρεατοελιά με μια μπατονέρα. Αφήστε το να δράσει για 30 λεπτά και ξεπλύνετε. Επαναλάβετε το ελάχιστο 3 φορές την ημέρα. Οι κρεατοελιές σας θα έχουν αφαιρεθεί μέσα σε λίγες εβδομάδες. Εκτός από το κρεμμύδι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το σκόρδο για τη φροντίδα του δέρματος σας στο σπίτι. Τέσσερα. Ακμή. Εάν αναμίξετε χυμό κρεμμυδιού με μέλι ή ελαιόλαδο, η ακμή σας θα εξαφανιστεί σχεδόν αμέσως. 5. Αποκτήστε ροζ χείλη. Αν θέλετε φυσικά ροζ χείλη, αναμίξτε χυμό κρεμμυδιού με έλαιο βιταμίνης Ε και τοποθετήστε το μείγμα στα χείλη σας πριν πάτε για ύπνο. Επαναλάβετε τη διαδικασία αυτή για τουλάχιστον 1 μήνα. Για τα μαλλιά. 1. Κάνει τα μαλλιά σας πιο πυκνά. Μπορείτε να βελτιώσετε το πάχος των τριχών εάν ξεπλύνετε τα μαλλιά σας με χυμό κρεμμυδιού. Η κατανάλωση κρεμμυδιών βοηθά επίσης στη βελτίωση του πάχους της τρίχας και προλαμβάνει την τριχόπτωση. 2. Προστατεύει από την τριχόπτωση.
Τα κρεμμύδια έχουν χρησιμοποιηθεί για εκατοντάδες χρόνια τόσο για την ανάπτυξη των μαλλιών όσο και για το γκριζάρισμα. Υπάρχουν κάποια θρεπτικά συστατικά και φυτοχημικές ουσίες στα κρεμμύδια που βοηθούν την όθηση του τριχωτού της κεφαλής και των ριζών των μαλλιών. Η καταλάση στα κρεμμύδια βοηθά στην καταπολέμηση του γκριζαρίσματος, ενώ το θείο στα κρεμμύδια βοηθά την ανάπτυξη των μαλλιών. Τρία. Θεραπεύει λοιμώξη στο τριχωτό της κεφαλής και τα μαλλιά. Τα κρεμμύδια όχι μόνο παρέχουν τις θρεπτικές ουσίες για την πρόληψη του σπασίματος των μαλλιών αλλά βοηθούν και την προώθηση της ανάπτυξης των μαλλιών, αλλά ο χυμός είναι επίσης αντιβακτηριακός, αντιμικητιακός και αντιμικροβιακός. Αυτό σημαίνει ότι χρησιμοποιώντας το χυμό ως ξεύγαλμα συχνά αυτό μπορεί να συμβάλλει στη θανάτωση ή την πρόληψη των μυκήτων και των βακτηριακών λοιμώξεων που μπορούν να επηρεάσουν την ανάπτυξη των μαλλιών ή προκαλέσουν πιτηρίδα. 4. Το κρεμμύδι μπορεί να αντιστρέψει το γκριζάρισμα των μαλλιών. Εάν έχετε αποκτήσει γκρίζα μαλλιά σε νεαρή ηλικία, αναμίξτε χυμό κρεμμυδιού με λάδι μουστάρδας και κάντε μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής σας. Το κρεμμύδι διατηρεί επίσης στο τριχωτό της κεφαλής σας λίο και απαλό. 5. Βελτιώνει την υφή του δέρματος. Ανακατέψτε ένα κουταλιά της σούπας φρέσκο χυμό κρεμμυδιού με μία κουταλιά της σούπας γιαούρτι. Προσθέστε 4 έως 5 σταγόνες ελαίου λεβάντα στο μείγμα. Τρίξτε το πρόσωπο σας με αυτό με απαλές κυκλικές κινήσεις, χρησιμοποιώντας τα δάχτυλά σας. Οι 3 καλύτεροι μέθοδοι για να χρησιμοποιήσετε τα κρεμμύδια για την καλύτερη ανάπτυξη των μαλλιών. 1. Χυμός κρεμμυδιού για το τελικό ξεύγαλμα. Συστατικά. Ένα κουταλιά χυμό κρεμμυδιών 1 λίτρο ζεστό νερό. Διαδικασία. Προσθέστε το χυμό κρεμμυδιού στο ζεστό νερό. Χρησιμοποιήστε το μείγμα ως τελικό ξεύγαλμα μετά το σαμπουάν. Αυτή η πάστα κρεμμυδιού για τα μαλλιά μπορεί να χρησιμοποιηθεί για κάθε εναλλακτική μέρα. Προσοχή, η μυρωδιά του κρεμμυδιού θα διατηρηθεί στα μαλλιά σας μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πλύνετε με σαμπουάν. 2. Χυμός κρεμμυδιού και λάδι καρύδας. Συστατικά. Ένα κουταλιά της σούπας χυμό κρεμμυδιού, 2 κουταλιές λάδι καρύδας, λίγες σταγόνες αιθέριο έλαιο της επιλογής σας. Προαιρετικό. Διαδικασία. Ανακατέψτε το χυμό του κρεμμυδιού με λάδι καρύδας. Προσθέστε το αιθέριο έλαιο. Αυτό το βήμα είναι προαιρετικό, αλλά τα αιθέρια έλαια θα βοηθήσουν να καλύψετε την έντονη μυρωδιά του κρεμμυδιού. Κάντε μασάζ το μείγμα στο τριχωτό της κεφαλής και κρατήστε το για 1 έως 2 ώρες. Ξεπλύνετε χρησιμοποιώντας σαμπουάν και ζεστό νερό. Αυτή η μάσκα δεν πρέπει να χρησιμοποιείται για περισσότερο από μία φορά την εβδομάδα. 3. Χυμός κρεμμυδιού και μέλι, ως μάσκα μαλλιών. Πάρτε 2 κουταλιές της σούπας ακατέργαστο χυμό κρεμμυδιού και προσθέστε 1 κουταλιά της σούπας μέλι σε αυτό.
Μπορείτε να πιείτε το χυμό απευθείας, είτε μπορεί να εφαρμόσετε το μείγμα στο τριχωτό της κεφαλής. Συστατικά. Δύο κουταλιές της σούπας χυμό κρεμμυδιού, 1 κουταλιά της σούπας μέλι. Διαδικασία. Ανακατέψτε το χυμό κρεμμυδιού με το μέλι. Απλώστε στα μαλλιά και κρατήστε το για 15 λεπτά. Πλύντε με σαμπουάν καλά για να απαλλαγείτε από όλα τα ίχνη του κρεμμυδιού και του μελιού. Αυτός ο χυμός κρεμμυδιού για την ανάπτυξη των μαλλιών θα πρέπει να χρησιμοποιείται μία φορά την εβδομάδα. Τα top 5 ωφέλη του χυμού κρεμμυδιού για την υγεία και σπιτικές θεραπείες. 1. Απώλεια βάρους. Δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος για να απορροφήσετε όλες τις καλές ιδιότητες του κρεμμυδιού από ένα ποτήρι φρέσκο χυμό κρεμμυδιού, το οποίο θα σας βοηθήσει επίσης να χάσετε βάρος. Εδώ είναι μια συνταγή για απώλεια βάρους. Βήματα για να προετοιμάσετε το χυμό κρεμμυδιού. Για να προετοιμάσετε ένα ποτήρι χυμό κρεμμυδιού, θα πρέπει να έχετε τα ακόλουθα πράγματα. Πάρτε ένα βολβός φρέσκου κρεμμυδιού και αφαιρέστε το δέρμα. Κόψτε το και βράστε το μισό μια κατσαρόλα με νερό για 10 λεπτά μέχρι να γίνει διαφανές. Προσθέστε τα βρασμένα κρεμμύδια σε ένα μπλέντερ με 2 ποτήρια νερό και ανακάτεψτε τα καλά. Τώρα, έχετε ένα ποτήρι χυμό από φρέσκο κρεμμύδι, το οποίο θα σας βοηθήσει να χάσετε βάρος με φυσικό τρόπο. 2. Δοθεί το ανασωποιητικό. Το κρεμμύδι βοηθά στην οικοδόμηση του ανοσοποιητικού συστήματος και αυξάνει την συνολική αντιοξειδωτική δράση στο αίμα. 3. Φυτικό τσάι. Το τσάι κρεμμυδιού δίνεται για ανακούδηση στους ασθενείς που πάσχουν από ένα απλό κρυολογήματα. 4. Διαιτητικό. Όπως γνωρίζουμε χρησιμοποιείται στην κουζίνα καθημερινά σχεδόν σε όλες τις συνταγές. 5. Για πρόβλημα δυσπέψειας. Χρησιμοποιείται επίσης σε προβλήματα δυσπέψειας, στομαχικών διαταραχών, προβλήματα χολιδόχου κίστης, για καρδιακές παθήσεις και για προβλήματα των αιμοφόρων αγγείων. Τα ομά κρεμμύδια προλαμβάνουν την βρονχίτιδα, την υπέρταση, την υπογλυκαιμία και παρέχουν ανακούφιση στο ξηρό και επαναλαμβανόμενο βήχα, στα κρυολογήματα και το άσθμα. Ποιες είναι οι γνωστές παρενέργειες? Το κρεμμύδι είναι σχετικά ασφαλές όταν εφαρμόζεται εξωτερικά, ενώ κάποιες από τις γνωστές παρενέργειες περιλαμβάνουν: το κρεμμύδι θα μπορούσε να επιβραδύνει την πήξη του αίματος και μπορεί να αυξήσει τον κίνδυνο αιμορραγίας ή μπορεί να παρεμποδίζει τον έλεγχο του σακχάρου στο αίμα κατά τη διάρκεια και μετά από χειρουργικές επεμβάσεις. Είναι ασφαλές να χρησιμοποιείται από μια έγκυο ή κάποια γυναίκα που θυλάζει. Πιθανόν να είναι ασφαλές, αλλά δεν υπάρχουν αξιόπιστες πληροφορίες σχετικά με αυτό το θέμα. Είναι ασφαλές να χρησιμοποιήσετε από παιδιά. Πιθανόν να είναι ασφαλές, αλλά δεν υπάρχουν αξιόπιστες πληροφορίες σχετικά με αυτό το θέμα.